Μας λένε μαλλιάδες, μας λένε χασικλίδες, μας λένε βρωμιάριδες, μας λένε αναρχικούς. Και εμείς τους λέμε τη λύση. Μία είναι η λύση για να βγει η Ελλάδα από την κρίση. Και αυτή είναι το χασίσι. Επιστροφή στη φύση. Φουντίτσα. Η φουντίτσα είναι απλώς ένα λουλούδι. Εννοώ, η φουντίτσα είναι καλή για όλους. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι να είναι οι έξυπνοι που ξέρουν ποιο είναι το καλό μας? Βλέπεις, αυτοί που αποκαλούνται πολιτικοί και σωτήρες και μαλακίες, βλέπεις, σε παραπλανούν. Λες και αυτοί δεν είναι μαστουρωμένοι από εξουσία. Είναι τρελοί και επικίνδυνοι. Μην ψηφίσετε κανένα πούστη. Please.